Εδώ πάει να γίνει μια παρεξήγηση απέναντι στον Σαρή. Έξαλλοι παίκτες του Ολυμπιακού για αυτό το μαρκάρισμα που έγινε πάνω στον Πέρες. Σαρής ο οποίος δέχτηκε την κίτρινη κάρτα. Κίνηση από τον Βαλντές για να πάρει την μπάλα. Με τη μία θέλει να σπάσει για τον Μανιάτη. Έπεσε δυνατά ο Σαρακατσάνος πάνω στον Βαλντές. Κίτρινη κάρτα, δεύτερη για τον Σαρακατσάνο. Κόκκινη από το 41ο λεπτό με 10 από τους φεριστές ο Πανθρακικός. Κάμπελ. Υπέρ του Ολυμπιακού. Πάμε συνέχεια, άλλη περίπτωση. Αν είναι δεύτερη κίτρινη στον Λούκας. Ναι. Βέβαια είναι, γιατί τον βρίσκει καθαρά, αν θα προσέξετε, με τις τάπες και το έχω πει και στην προηγούμενη εκπομπή ότι πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτική πάνω στην γάμπα εδώ, στον αχίλιο, η ήπια.